Επιθυμώ ο δρόμος μου να είναι καθαρός, φωτεινός και γεμάτος αγάπη. Τι να κάνω γι' αυτό? Και πάλι η άφιξη της ελευθερίας στην εσωτερική δυνατότητα της καρδιάς να αναγνωρίσει το χώρο της και να συμβάλλει στο έργο της. Όταν αναγνωρίσεις το έργο σου και δεν έχεις βρει τον εσωτερικό χώρο σου να είναι σε υγεία ο εσωτερικός χώρος σου, να μπορείς δηλαδή να αποσπαστείς από την κοινωνία, από τους δασκάλους που σε έχουν δασκαλέψει όταν ήσουν μικρή, από τους γονείς, ακόμα και από τις προηγούμενες ενσωκώσεις σου, από τις ιδέες και τις πεποιθήσεις. Όταν αποσπαστείς, πάρεις την απόλυτη απόσπαση, μάθεις να γελάς με τον εσωτερικό σου Βούδα, να χαμογελάς στην καρδιά σου, να χαμογελάει η καρδιά σου, όχι επειδή είναι όλα σήμερα εντάξει, με τον σύντροφό σου, τη δουλειά σου, τα παιδιά σου ή την κατάσταση στην εξωτερική. Να γελάει, βρέξει και χιονίσει, να αγαπάει, να χαίρεται για την ύπαρξη και να ενώνεται με τον ανώτερο εαυτό και το σύμπαν και την πηγή. Όταν λοιπόν η ζωή σου ενωθεί με την πηγή, παραδώσεις τα περισεβούμενα φορέματα που ντυθήκαμε όλοι για να παίξουμε τους ρόλους μας σε αυτή την κοινωνία και πάρεις πίσω, διεκδικήσεις με δάκρυα, γιατί αυτό έχει και δάκρυα, περνώντας από την διεκδίκηση της δικιάς σου καρδιάς του χώρου σου, υπάρχουν και δάκρυα, υπάρχει και θυμός και νύστα, αυτό που λέμε ύπνος, εσωτερικός ύπνος. Και αυτά τα στάδια είναι επίσης και αυτά ένα μέρος του μονοπατιού σου. Είναι ένα λιχνάρι που φωτίζει τα σκοτεινά σημεία του εαυτού σου. Και εκεί σιγά σιγά αρχίζεις να παίρνεις πίσω τη δυνατότητά σου να είσαι ένας ακέραιος άνθρωπος, ελεύθερος, που όπου κι αν είσαι, όπου κι αν πας, υπάρχει ροή, υπάρχει σεβασμός. Από τον αυτοσεβασμό, όταν ξεκινάς, αλλάζει η καρδιά. Γι' αυτό και ο χώρος μας, να μάθουμε να τον προσέχουμε, είναι πραγματικά να κάνουμε διαλογισμό. Να κάνουμε διαλογισμό με απόλαυση, απολαυστικά, να απολαύσουμε τον εαυτό μας, να ηρεμήσουμε, να χαλαρώσουμε, να εμπιστευτούμε. Και αυτό όταν το αναγνωρίζεις και λέει ναι, αυτό είναι το έργο μου, εγώ θέλω να ζήσω αυτή τη ζωή, είναι πάρα πολύ ήδη να έχεις φτάσει το 50% της ακεραιότητας. Και εκεί χρειάζεται να δύσεις τον εαυτό σου με αυτά τα ψεύτικα φορέματα. Τι θα ήθελε ο πρώην σύντροφός μου, τι θα έπρεπε να κάνω σαν μητέρα, ο γείτονας με ενοχλεί, να μην βγαίνω έτσι στο μπαλκόνι, τι θα πει, ξέρω εγώ, το αφεντικό μου, αυτό να μην το κάνω, αυτό να μην το πω. Εκεί ο χώρος σου είναι κατεχόμενος από άλλους, από άλλες επιλογές, από ξένους. Όταν ο χώρος σου γίνει μια πολυθρόνα, ένα μαξιλάρι ηρεμίας και ευγνωμοσύνης που ανώτερος εαυτός σου κάθεται ολοκληρωτικά μέσα στο σώμα σου, μέσα σε όλες τα τσάκρας και η πηγή ενώνεται με αυτό που είσαι πραγματικά, τότε αρχίζει η ζωή σου να αλλάζει, γιατί τα γυαλιά πέφτουν και αρχίζεις να βλέπεις. Τα αυτιά σου καθαρίζουν από όλες τις ψεύτικες κοινικές απαιτήσεις και αλλάζεις. Αυτή η μεταμόρφωση είναι η απάντηση. Και τότε θα το κοιτάξεις με συμπόνια και μεγάλη φωτεινότητα τι είναι και απ' έξω σου να αλλάξεις και πότε πρέπει να το αλλάξεις και τι πρέπει να κάνεις. Και κάποιες φορές πρέπει να αφήσεις πίσω σου πράγματα που αγαπάς, όπως ένα σπίτι που έχεις ζήσει χρόνια ή το αυτοκίνητό σου ή η δουλειά σου, γιατί επήγεται η κατάσταση να βρεθείς με τον ανώτερο αυτό σου σε εξωτερική φωτεινή πορεία που δεν έχεις κανονίσει, δεν έχεις οργανώσει.
είναι όπως φυσάει ο άνεμος τα φύλλα των δέντρων και τα παρασύρει. Στο σύννεφο.